να έχει στην υπηρεσία αυτή. Όπως ξέρετε, μέχρι τον Αύγουστο του 2014 δεν συνέρχεται κάποιος νόμος χωρίς να έχει αλλάξει ο νόμος και έπαιρνε μια αμοιβή ο αντιπρόεδρος προκειμένου να παρέχει τις υπηρεσίες. Έγινε αυτό που έγινε που ανέφερε ο κ. Τσαμούρος και απερίφθη από την αποκεντρωμένη. Όταν της ετέθηκε το ερώτημα για ποιο λόγο και τα λοιπά απερίφθη, και έφεγε βέβαια κάποιους μήνες αυτή τη διαδικασία, γιατί ήταν η μοναδική ΔΕΙΑΤ στην Ελλάδα που δεν είχε απορριφθεί, ενώ σε όλες τις άλλες ίσχυε, όπως ίσχυε και στις προηγούμενες διοικήσεις της ΔΕΙΑΤ τη δική μας, συμφώνησε η αποκεντρωμένη και είπε βεβαίως να το ξαναστείλετε, κάναμε λάθος εκτίμηση αρχικά και να το ξαναπεράσουμε. Γιατί το έχει απορρίψει, θυμάστε? Γιατί το έχει απορρίψει? Διάλογο, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ακούστε τον κύριο Δήμαρχο. Εγώ σας λέω την ουσία του θέματος. Άρα λοιπόν δεν άλλαξε τίποτα σε σχέση με την πρώτη ή τη δεύτερη φορά. Και η δουλειά του είναι συγκεκριμένη. Και πάμε τώρα στο διατάστα. Με τα ικανά και άξια στελέχη. Να ξέρετε ότι είναι και ικανά και άξια. Αλλά να ξέρετε επίσης και κάποια άλλα πράγματα. Ότι αυτή τη στιγμή η επιχείρηση, με τον τρόπο που έχει διαχειριστεί το κομμάτι της οικονομικής της διαχείρισης, βλέπω ότι συνεχώς αυξάνονται οι υποχρεώσεις των πολιτών στη ΔΕΙΑΤ, παρότι έχει μια μεγάλη περικοπή στις δαπάνες και προσπαθούμε με τα διαθέσιμα τα οποία διαθέτουμε βέβαια να προχωρήσουμε κάποια σημαντικά έργα, και έχει περάσει τα 3,5 εκατομμύρια, να ξέρετε, οι οφειλές προς τη ΔΕΙΑΤ. Όταν λοιπόν αυτά τα άξια στελέχη την προηγούμενη εβδομάδα καθίσαμε και συζητήσαμε, αντελήφθησαν ότι θέλουν πολλή δουλειά ακόμα και ενημέρωση ήδη και άλλον τρόπο διαδικασία και σκέψης προκειμένου να ικανοποιήσουν τις ανάγκες των συμπολιτών μας για να μπορεί να πληρώνουν. Και βέβαια θα έρθουν μια σειρά αποφάσεις τις οποίες θα περάσουν και από το Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΙΑΤ αλλά και από το Διοικητικό Συμβούλιο το δικό μας προκειμένου να απαλλάξουμε από προστήματα, γιατί είναι άδικο οι 100 δόσεις να πάλασαν τα προστήματα και ξαφνικά επειδή έληξε η προθεσμία να μην μπορούν να τα αποκριθεί ο κόσμος και να τους χρεώνουμε τα πάντα. Έτσι, σήμερα δεν βοηθάει η συγκυρία για να σκεφτούμε έτσι. Αν έχουμε το δικαίωμα ή δεν το έχουμε και πώς πρέπει να λειτουργήσει, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΙΑΤ που θα γίνει η ανάλογη συζήτηση θα καταδειχθεί και από τα πρακτικά πού ακριβώς έχει το πρόβλημα η υπηρεσία αυτή και δεν μπορεί να ανταποκριθεί πραγματικά στις υποχρεώσεις της, στις απαιτήσεις που έχει όσον αφορά το λειτουργικό της κομμάτι. Δεν είναι τόσο απλό, μην νομίζετε. Είμαι στο σύλλογο αυτόν. Τι ερώτηση? Δεν απαντώ γιατί είναι τόσο ευτελή η ερώτηση, τουλάχιστον ως ερώτηση απέναντι στον Δήμαρχο, λες ένας σύλλογος. Ξέρετε ο Δήμος να κάνει συλλόγο? Όχι, να σας πω γιατί το λέω. Εγώ έλαβα πρόσκληση, δεν ξέρω αν έλεγα άλλος πρόσκληση. Έλαβα πρόσκληση με κούρια. Σε γυναικείο σύλλογο, μάλιστα. Γυναίκα σας το ξέρει. Όχι, αλλά ο Αποστολέας είναι η ΚΕΔΙΤ. Ο Αποστολέας είναι η ΚΕΔΙΤ. Η ΚΕΔΙΤ πλήρωσε το κούρια. Δεν το πλήρωσε ο σύλλογος. Γι' αυτό ρωτώ αν έχει κάποια σχέση. Δεν θέλω να σας προσβάλλω. Καμία. Κύριε Τζούκα, πλήρωσε η ΚΕΔΙΤ το τιμολόγιο στην εταιρεία Cosmos Express που μας ήρθανε 3 προσκλήσεις στο όνομά με εμένα. Το έχετε δει ότι είναι η ΚΕΔΙΤ? Έχει κοπεί τιμολόγιο στην ΚΕΔΙΤ? Όχι. Δεν το γνωρίζετε ή όχι? Έχει σημασία. Δεν το γνωρίζετε. Σας παρακαλώ πολύ να κάνετε μια συνέντευξη γι' αυτό και να ζητήσετε την ευθύνη, ποιος ευθύνεται από το λογιστήριο μέχρι εσάς που πλήρωσε η ΚΕΔΙΤ προσκλήσεις για ένα σύλλογο που δεν έχει καμία σχέση με την ΚΕΔΙΤ και το Δήμο. Θα γίνει μέγα ζήτημα αυτό, κύριε Δήμαρχε. Να το. Και έχω 4 τέτοιες στα χέρια μου. Εσείς δεν λάβατε οι υπόλοιποι συνάδελφοι? Δεν βλέπατε ότι λέει Αποστολέας η ΚΕΔΙΤ? Έχω το χαρτί και μίλησα με την εταιρεία. Και έχει πληρώσει η ΚΕΔΙΤ, κύριε Δήμαρχε. Δεν πρέπει κάποιος να απολογηθεί γι' αυτό? Πείτε μου, ναι ή όχι? Ελέγχτε αν έχει, χωρίς να κάνω το συνήγορο καθενός, καλό είναι να δείτε αν έχει πληρώσει. Όχι, να μου το δώσει εγώ. Γιατί γράφει ΚΕΔΙΤ? Αυτό είναι ένα ερώτημα.
Εγώ ρώτησα και μου Αυτό είπανε είναι ένα ερώτημα. Το αν πλήρωσε δεν πλήρωσε όμως, ο πρόεδρος είναι να σας απαντήσει. Και να μην πλήρωσε δεν είναι ηθικό, κύριε Δήμαρχε, αυτό. Ευχαριστώ. Για την επόμενη Κυριακή γιορτάζεται η άλλος. Δεν υπήρχε κανένας λόγος να φτάσουμε στο παραπέντε, παρόλο που όπως είδατε εμείς συνενέσαμε και δεν υπήρχε κάποιο πρόβλημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κανένα θέμα. Απλώς θα παρακαλέσω, διορθώσει το πραγικό, γιατί εκτός ότι ο κ. Καπόγιας έχει αλλάξει άποψη για το 2011 που και πάλι ομόφωνα στο Δημοτικό Συμβούλιο εδώ ψηφίσαμε για την άλωση. Μετά από λίγες μέρες υπήρξε μια σύγκληση της δημοτικής κοινότητας που πολλοί εκ των παρισταμένων, κάποιοι μάλλον εκ των παρισταμένων, θεώρησαν καλό επειδή δεν είχε προηγηθεί η συνεδρία της δημοτικής κοινότητας για την άλωση και κάποια το εκομομπίλ με τα ποδήλατα κτλ. Να κάνουν προσφυγή στην αποκεντρωμένη διοίκηση. Και παρατηρήθηκε το φαινόμενο έτσι. Ο κύριος Παυλής, ο οποίος παρίστατο στο Δημοτικό Συμβούλιο και το ψήφισε, μετά παρίστατο και στη δημοτική κοινότητα και υπεραμεινόταν του δικαιώματος και της υποχρέωσης της δημοτικής κοινότητας να προηγηθεί το Δημοτικό Συμβούλιο. Βλέπω τώρα ότι αλλάζεται άποψη. Έτσι. Εμείς